Μετρήσεις οστικής πυκνότητας και εκτίμησης καταγματικού κινδύνου πραγματοποίησε η ομάδα εθελοντών του Δημοτικού Πολυιατρείου Αμαρουσίου σε συνεργασία με το Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγιών Πόλεων Προαγωγής της Υγείας. Ο διευθυντής του δικτύου, κ. Σωτήρης Παπασπυρόπουλος, υπογράμμισε τη σημασία της πρόληψης και πρόσθεσε. Ουσιαστικά το πρόγραμμα για την οστεοπόρωση έχει σκοπό να διαγνώσει το πρόβλημα στις γυναίκες πριν παρουσιαστεί το κάταγμα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντική η συνεργασία που έχουμε με τους ορθοπαιδικούς γιατρούς για να μπορούν οι γυναίκες να έχουν μια έγκαιρη διάγνωση προκειμένου στη συνέχεια με τον ορθοπαιδικό τους να δούνε πώς αυτό θα αντιμετωπιστεί καλύτερα. Ο υπεύθυνος του Δημοτικού Πολυιατρείου Αμαρουσίου και χειρούργος ορθοπαιδικός κ. Αντώνης Παρτσινέβελος, υπό την επίβλεψη του οποίου πραγματοποιήθηκε το πρόγραμμα, τόνισε μεταξύ άλλων ότι η προσπάθεια για ευαισθητοποίηση των πολιτών αναφορικά με τη σπουδαιότητα της πρόληψης βρίσκει σημαντική ανταπόκριση. Σημασία έχει ότι ενημερώνουμε τον ασθενή και ευαισθητοποιούμε πολύ γρήγορα τον πληθυσμό, τόσο του Αμαρουσίου όσο και στους άλλους δήμους στους οποίους απευθυνόμαστε. Αυτό είναι το σημαντικό και νομίζω και γι' αυτόν τον τρόπο το επεκτείνουμε και πρέπει πολύ γρήγορα να πάμε και σε άλλους δήμους. Παράλληλα, ο κ. Παρτσινέβελος υπογράμμισε. 1 στις 3 γυναίκες μετά τα 50 και 1 στους 5 άντρες μπορεί να υποστεί κάποιο οστεοπορικό κάταγμα. Ο λόγος ουσιαστικά που μετράμε δεν είναι για να πάρουμε μια εικόνα του σκελετού και να τον χαρακτηρίσουμε πυκνό ή αραιό. Αυτό που μας νοιάζει η αντοχή του οστού. Ουσιαστικά, με νεότερα δεδομένα, η οστεοπόρωση είναι μια σκελετική διαταραχή που σχετίζεται με αλλαγές όχι μόνο στην πυκνότητα αλλά και στη δομή του οστού, στη μικροαρχιτεκτονική και επομένως σχετίζεται με υψηλό κίνδυνο καταγμάτων. Αυτό θέλουμε να θεραπεύσουμε, διότι τα κατάγματα έχουν και νοσηρότητα, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις έχουν και αυξημένη θνητότητα, όπως είναι τα κατάγματα ισχύου. Στόχος του προγράμματος είναι η ενημέρωση για τα σημαντικά ωφέλη που παρέχει η πρόληψη στη διατήρηση της υγείας μας σε όσο το δυνατόν περισσότερους πολίτες. Εκεί που θέλω να εστιάσω είναι ότι παρά τις εξελίξεις πραγματικά στον τομέα της φαρμακευτικής αντιμετώπισης, παρά τα πολλά φάρμακα που έχουν ήδη βγει και συνεχώς ανανεώνονται, υπάρχουν πολλές μελέτες που τρέχουν πάνω σε αυτό, όλες οι μελέτες συγκλίνουν ότι βασικές οδηγίες είναι αυτές που βοηθούν για την πρόληψη της οστεοπόρωσης. 2 βασικοί παράγοντες λοιπόν είναι ο μηχανικός παράγοντας, που σημαίνει η σωματική άσκηση, η συστηματική σωματική άσκηση. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι η διατροφή, διατροφικές συνήθειες. Και όταν λέμε διατροφικές συνήθειες, εννοούμε επαρκή πρόσληψη γαλακτοκομικών προϊόντων. Το Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγιών Πόλεων, με έδρα το Μαρούσι, κάνει προγράμματα σε όλη την Ελλάδα, προγράμματα προληπτικά που ασχολούνται όχι μόνο με την οστεοπόρωση όπως γίνεται σήμερα, αλλά και με την πρόληψη του καρκίνου, του παχαίου εντέρου, του προστάτη. Κάνουμε προγράμματα τηλεϊατρικής σε 30 δήμους της χώρας. Και συνεργαζόμαστε γενικά και με τον ιδιωτικό και με το δημόσιο τομέα προκειμένου να προωθήσουμε τους δήμους να ασχοληθούν κυρίως με την πρόληψη που είναι το βασικό πράγμα που πρέπει να ασχοληθούν στην υγεία για τους δημότες τους. Η εν λόγω δράση υλοποιείται στους δήμους μέλη του Εθνικού Διαδημοτικού Δικτύου Υγιών Πόλεων Προαγωγής της Υγείας και αφορά κυρίως τις μετεμεινοπαυσιακές γυναίκες. Στο πρόγραμμα γίνεται δωρεάν μέτρηση οστικής μάζας με υπερηχογράφημα πτέρνας από ειδικευμένο προσωπικό και στη συνέχεια υπάρχει συνεργασία με ιατρό ορθοπαιδικό, ο οποίος κάνει εκτίμηση των αποτελεσμάτων. Αξίζει να σημειωθεί ότι το πρόγραμμα έχει υλοποιηθεί σε πάνω από 80 δήμους μέλη.